Ο καινούριος 5x5 κύβος της Cyclone Boys έχει λάβει αρκετές καλές κριτικές. Τις αξίζει όμως? Μια σύντομη απάντηση θα ήταν ξεκάθαρα ναι. Όμως πάμε να δούμε πιο αναλυτικά τι κάνει αυτόν τον κύβο ξεχωριστό, ξεκινώντας από το τι δεν μου άρεσε πάνω στον κύβο. Καταρχάς, τα αυτοκόλλητα του κύβου ήταν μέτριας ποιότητας και σε ξεπερασμένες αποχρώσεις, όμως δεν θα μπορούσα να παραπονεθώ γι' αυτό όταν ο κύβος ολόκληρος κοστίζει όσο περίπου 6 σετάκια από αυτοκόλλητα. Επιπλέον, η αυτόματη ευθυγράμμιση στον κύβο δεν είναι εισάξια αυτή των καλύτερων κύβων, όμως είναι πλήρως ικανοποιητική. Περνώντας στα γενικά στοιχεία, ο κύβος έχει μέτριο βάρος και το μέγεθός του είναι στα 63 χιλιοστά. Περνώντας στα θετικά χαρακτηριστικά του κύβου, ο κύβος είναι πολύ γρήγορος με τις εξωτερικές πλευρές να έχουν ένα μικρό προβάδισμα. Το γύρισμά του είναι αρκετά μαλακό με δεδομένο ότι μιλάμε για έναν 5x5 και ο κύβος παραμένει ελέγξιμος, αρκεί να έχει διαμορφωθεί κατάλληλα. Συγκεκριμένα, ο κύβος αυτός πρέπει να είναι μέτρια προς χαλαρά σφιγμένος και να έχει ένα σχετικά παχύρευστο λιπαντικό τουλάχιστον για να λειτουργεί καλά έτσι όπως θα άρεσε σε μένα. Συμπληρωματικά θέλω να αναφερθώ πως η Cyclone Boys έχει κάνει μια πολύ καλή δουλειά στο να κάνει αυτόν τον κύβο να μην πετάει έξω τα κυβάκια του. Κυριολεκτικά, με αυτόν τον κύβο μπορείτε να έχετε κλασικά μπλοκαρίσματα που περιμένουμε από οποιονδήποτε μεγάλο κύβο, όμως δεν πρόκειται να χάσετε κυβάκια εκτός αν το προσπαθήσετε πολύ. Τελικά, για ποιους είναι αυτός ο κύβος? Μάλλον για όλους, καθώς οι επιδόσεις του είναι συγκρίσιμες με αυτές της Moyu και μάλιστα σε απίστευτα χαμηλότερη τιμή. Αν ακόμη σας ενδιαφέρει, το όνομα του κύβου αυτού είναι Jisoo Gu ή κάπως έτσι. Τέλος πάντων. Υποθέτω αυτός είναι ο λόγος που σχεδόν σε κανένα μέρος δεν τον λένε με το όνομά του. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω το CubeDbot για τη διάθεση του κύβου ώστε να γίνει εφικτή αυτή η κριτική και αν θέλετε να αγοράσετε τον κύβο θα βρείτε υπερσύνδεσμο στην περιγραφή. Να είστε όλοι σας καλά.